εδώ και περνάς. Όχι, δεν βγαίνουμε, Καρλός. Δεν θα μας φάνε. Όχι, όχι. Κατάλαβα. Προχωρώ λίγο πιο μπροστά μου γιατί αυτό μπορεί να σε χτυπήσει. Αυτό είναι ρεύμα. Α, έχετε βάλει... Μην ακουμπήσεις προς μην πας πίσω. Όχι, εντάξει, δεν ακουμπάω. Δεν παταίνεις κάτι, απλά είσαι ότι τεινάζει. Ναι, Καλό, κακός προπονητής είναι. Εσύ μ' αρέσεις. Αυτός είναι ο Αμίγκο. Μ' αρέσει Ο μαύρος. λίγο μ' αρέσει. Αυτός είναι ο Μάξιμος. Δώσε να στραβήξω εσένα να μέσα στα άλογα. Έχει ακουμπήσει το κεφάλι τελείως στο λάμο μου, έτσι. Συγγνώμη, να σου πω κάτι, ξέρεις πόσα άλογα έχω γύρω μου αυτή τη στιγμή? 4. Με ακουμπάνε 3 κεφάλια. 3. Ένα δεξιά, ένα αριστερά και ένα από πίσω. Και ένα από μπρος. Όχι, εντάξει, έτσι. Ποια στη μαύρη δηλαδή, αν μπράβο, θα από εκεί παίρνω τώρα. 5. Μόλις γίνανε 5. Δεν είχα σύμβα και... Ναι, και του λες. Καλά είναι. Εσύ. Μ' ακούς? Ναι, σ' ακούω. Πω, τι άλογο είναι αυτό που έρχεται. Πω. Κοίτα ένα άλογο αυτό εδώ πέρα. Πω, αριστούργημα. Όχι, συγγνώμη μου, ότι και το είπα και στο μπαμπάς και το ξέχασε γιατί θα κάνει κάτι Ωραίο μάτι έχει αυτό. Έχει γαλάζιο μάτι. Σαν το David Bowie είμαι. Σε ένα δυτικό όμιλο είμαι. Έλα, μ' ακούς? Καλό. Μυρίζει τη γάτα μου. Δυτικό όμιλο, σε άλογα είναι. Ach, Mutter, das tut mir leid. Ich Quatsch, nein, ich wollte dich anrufen. Tut mir leid, hab ich ganz vergessen. Dass ich heramaste. Και είναι κρίμα. Η Βούλα keine Ahnung, wo ist der Bauch, wenn er wieder kann. Επίθεση σας κάνανε. Είναι μου φάει την πλούσα. Όχο, δεν μαλώνουμε. Ja, ist gut, ich bleibe jetzt. Wir haben es verstanden, alle Mama, ist okay. Δηλαδή, wenn die auch fragen, wenn du... Πάντως εδώ στη Θεσσαλονίκη, αν θες, θα περάσει καλά. Τι ρώτα, το θέλουνε τα παιδιά, άλογο και δεν το θέλουνε. Θα σου πω σίγουρο σε 5 λεπτά. Θες? Έχουν πατήσει μύγες πάνω. Τι είναι πολύ. Πάμε και πατήσουμε. Κρατήμε πάνω σου, Κάνα, ναι. Φεύγουμε. Έλα. Κρατήμα τα μαλλιά. Ξέρεις, θα σε πάρει μαζί μου από πες. Αυτό να πάμε μόνοι σου. Που είναι στο δοπικό μας, χωρίς έλα. Το άλλο είναι τεράστιο, είναι με διαφορά μεγαλύτερο. Ναι. Τι είναι άλλο είδος ή πιο γιο? Μας τραβάστε Ο κεφάλας. δεν πρόκειται να το κάνω από τις έλα. Σαν ναι, σαν μάγαλμα είναι σε κλίμα. Μια φορά πάμε χωρίς έλες στο βουνό. Γιατί άλλο θες? Όλοι άλλο χωρίς Θα το έλες. πληρώσουμε για να μάθεις. Τέρας. Μπράβο. Κύριος, έτσι. Δεν λες τίποτα, να δω πώς θα κατέβω. Αυτός είναι αυτός που δεν κατάφερε Ποιος να από μένα πείσω πάνω. και Ναι. εμένα. Τι? Και να σου ποιος από μένα και εμείς από εκεί. Σιγά σιγά. Φτάνεις. Τζάμι. Μιλάμε και για ύψος. Κάτσε, θέλω να τραβήξεις και το ύψος. Δες ύψος ακροβίου, δες εγώ είμαι ένα 70 είμαι, δεν θα είναι ένα 75 αυτός. Είναι καλός. Τέτοια άλογα σαν αυτό, σαν τον Κάρλο, τα παίρνουμε χωρίς έλες. Ναι. Εσύ τι θες τώρα, προηγουμένως πήγες να μετακώσεις πάλι. Τι είσαι εσύ γι' αυτό, γιατί είναι δεκανιάρικο. Κοίτα, καμιά φορά με άλλους μεταξύ τους πρόσεχε. Ακούς, Ανδρονική, θα σου πω, είναι αυτό που Καλά λέει. τον έκανε. Εσύ θα μου το φας το παπούτσι. Όλα σας αγαπάω. Τι καλά. Τι έγινε, μπορείς, έχετε στριμωχτεί. Ναι. Ποιος αρέσει? Αυτό που πήγε να... Κύριο ανάμεσα, μακριά. Πού είναι ο δικός σου?
Έξω στην αυλή. Α, είναι το ωραίο μάτι, Το έβγαλε zoom. Να μου φάζετε τα παπούτσια. Περίπου εδώ πέρα, ναι. Αυτός εδώ είναι τσιρικάς. Αυτός εδώ είναι 2 χρονών και 2 μηνών. Κάτσε, από τώρα που θα δαγκώσει την Ανδρώνη και θα τραβήξω. Γι' αυτό παίζει. Εσύ γιατί παίζεις, με τι δικαιολογία? Θα δικαιολόγητη, ρε. Εσύ τώρα τι θα σου κάνω εγώ τώρα? Έχετε κάνει, όλοι δεν είχαν χάλια πότε έλατε με τη σειρά. Εσύ ποιος είσαι, έλα. Να και ο Μάρκος θέλει. Και εσύ θες. Αφού θες και εσύ, εντάξει. Θέλω να βγάλω το Μάξ από μακριά, για να φανεί όλο το μέγεθος. Και δεν το ζητάει ευγενικά, και εξής ενέχεται πάνω σου. Καλώς το ναι. Τι έγινε? Όλοι έλθεις τώρα, ζηλέψατε. Ειδικά να κάνεις λάθος πίσω καμιά σακούλα εδώ πέρα με καρότα, ορμάνε όλα πάνω σου. Αγιά, δεν φαίνεται από πίσω. Δεν φαίνεται από πίσω. Θέλουμε, έχουμε και το ίδιο χρώμα μαλλιών. Θα δω. Τι είναι αυτό καλό μου? Πού είσαι εσύ τα αγαπημένα. Και πώς κρατάς? Είναι γιος του Μάρτης. Ποιος? Ο άλλος ο μεγαλόσιμος. Α, είναι λίγο μεγαλούλης. Α, τώρα θα τον πάρω το Μάξ. Λοιπόν, κάποιος μας την αμόλυσε, δεν ξέρω ποιος είναι υπεύθυνος, να το πει. Κατευθείαν. Εσύ το κάνες? Για δείξε μου. Α, δεν τρώει παραπάνω, το ίδιο τρώει. Είναι η ράτσα. Είναι γερμανικό άλογο βαριά σέλτση. Όταν αναπτυσσόταν έτρωγε περισσότερο. Καλά το λέω. Πώς? Deutschland Kalblut. Ναι. Γερμανικό ψυχρό είναι. Τι έχουμε? Ζητάμε? Όχι. Τις βλές από κάτω δεν μπορούν να τις καθαρίσουν μόνο τους. Και βλέπει και το άλλο μάτι κανονικά. Βλέπει κανονικά, ναι. Σε αυτή τη ράτσα τα παλούζα, σε αυτή τη φυλή. Ναι, Στην έννοια αυτή καμιά φορά. Αυτός δεν θα πρέπει να είναι ελεύθερος, αλλά λέει είναι φιλικός. Πού είναι το μικρό σου? Γεια σου, γλυκιά μου. Πού είναι το μικρό σου? Τρως. Γεια σου. Γεια σου, καλή μου. Γεια. Πάμε να δούμε το μικρό σου. Έλα. Να το μικρούλι. Εσύ είσαι το μικρούλι που έρχεσαι? Εσύ είσαι? Έλα εδώ να σε χατύψω. Γεια σου. Έλα εδώ. Αχ, έχεις μαύρα ματάκια εσύ. Ναι, αυτό είναι το χεράκι μου. Και δεν κάνει τίποτα, είναι καλό. Είσαι καλό, μα μη μου το φας το χεράκι μου, δεν έχει φαΐ. Εμένα τι θέλεις? Τι είναι βρε, τι είναι το χεράκι μου, θα μου το φας. Να, ποιος ήρθε? Κοίτα, στην κάμερα. Την κάμερα, θα μου φας το χεράκι μου. Τι είναι βρε γλυκάκι, τι είναι βρε? Γεια σου, δεν έχω τίποτα να φας. Μ' ακολουθεί το μικρούλι. Μ' ακολουθεί και θέλει να μου φάει το χέρι. Οχ. Είναι βρε, θα μου φας και το μπουφάν. Κοίτα εκεί στην κάμερα. Κοίτα στην κάμερα. Οχ, θα μας φάει. Δεν έχω κάτι στο χεράκι μου, δικιά μου. Γεια σου, γεια. Έρχεσαι μαζί μου? Έλα. Γεια σου. Γεια σου. Γεια σου, μικρούλι. Οχ, έρχεται. Έλα. Γεια σου και σένα.
Και εδώ είναι τα γλυκούλια που πήγαμε παρέα. Ποιος θα έρθει για χτένισμα? Και αυτός είναι ο Απόλλωνας. Ο Απόλλωνας έχει ένα ματάκι λυψό, αλλά είναι πολύ καλός. Απόλλωνα, δείξε μας το ματάκι σου το λυψό. Έλα γλυκία μου, ναι. Είναι από την άλλη μεριά το λυψό μας. Αυτό είναι το λυψό μας το ματάκι. Αλλά είμαστε καλά αλογάκια. Παρόλο που το ματάκι μας είναι λυψό και πηδάμε και εμπόδια. Ναι, και γλύφεις. Είσαι καλός εσύ. Γεια σου Απόλλωνα με το ματάκι το πονεμένο. Ναι. Και αυτός εδώ είναι ο Ρονάλντο που πήγαμε βόλτα σήμερα μαζί. Απόλλωνα, τι θες? Το άλλο μας ματάκι είναι μια χαρά. Γεια σας, boys και girls. Γεια σας. Τι είναι βρε? Τι θέλεις? Έλα να σου πω ένα αντίο, καλέ μου, έλα, ναι. Έλα να σου πω ένα αντίο. Γεια σου. Γεια σου. Γεια σου γλυκέ μου. Γεια. Τι μασούλη? Μασούλη. Γεια σου. Εδώ είναι το σαλούν που φάγαμε την ομελέτα μας. No guns.